Πάμε όμως να μας πεις το επόμενο θέμα σου. Πάμε. Να πούμε για τον Καραμαλή που τον βλήδαμε πλέον και χειμερινό κολυμπητή. Ήταν στη Ραφίνα, είχε πάει για μπάνιο. Δηλαδή θα δούμε τον κύριο Καραμαλή, ναι, τον τέος πρωθυπουργό της χώρας. Ο οποίος να... δεν τον πτωεί ούτε ο καιρός αυτές τις μέρες και πήγε για χειμερινό μπάνιο. Ναι, μάλιστα συνοδευόμενος... Οι χειμερινοί, αγάπη μου, δεν έχουν πρόβλημα. Το βλέπω εδώ τον κύριο Καραμαλή. Το τελευταίο διάστημα ο καιρός είναι πάρα πολύ άστατο. Συνήθως από ό,τι ξέρω, κοιτάνε λίγο να έχει και έχει πιο όμορφο. Όχι, όχι, οι χειμερινοί δεν έχουν τέτοιο πρόβλημα. Δηλαδή ο κύριος Καραμαλής πήγε, ο Κώστας Καραμαλής. Στη Ραφίνα, στη Ραφίνα, ναι. Συνοδευόμενο με ένα. Ήταν και ένας άντρας, δηλαδή του της προσωπικής του ασφάλειας. Δεν τον συνοδεύει. Ναι. Πρωθυπουργός είναι, λογικό είναι. Και μάλιστα όσοι τον είδαν είπαν ότι ήταν και ιδιαίτερα ευδιάθετος έτσι και δεν τον έδωσε. Τον είδε, παιδιά, τον είδε κανένα. Εγώ βλέπω τίποτα. Ούτε γλάρο δεν υπάρχει. Κάνε κι άλλοι, είναι κι άλλοι παραδίπλα. Μόνο φωτογράφος του Ραφίνα.gr. Θα είναι κι άλλοι παραδίπλα. Και άλλοι για μπάνιο. Απλά επειδή πάνε πολύ λίγοι, ο καθένας πιάνει πολύ δηλαδή, μεγάλο μέρος παραλίας. Δηλαδή βλέπω εδώ πέρα την αποκλειστικότητα αυτή του aerafina.gr με που να έχει βγάλει φωτογραφία τον εδώ. Πολύ ρομαντική, μια χαρά είναι. Μόνος εκεί πέρα, με το, πώς το λένε, Μπουρνούζι, με την πετσετούλα του εκεί πέρα πάνω, καλυμμένο από το κρύο και βόμβα λέει στα αγορά. Λες και είναι βόμβα στα αγορά που Καραμαλής φοράει το μπουρνούζι από πάνω. Τι είναι τα πράγματα, ρε παιδιά. Το κοντρόλ. Πόσα φρούτα να φάει ο άνθρωπος. Και λέει κιόλα, ακούστε τι. Δηλαδή, βάλτε τον τίτλο που έβαλε. Βάλτε τον τίτλο. Δείχνουν τον Καραμαλή. Κοιτάξτε, κύριε Καραμαλή, κάτι του μήνυσε και εγώ μαζί σα. Το κοντρόλ. Βάλτε τον τίτλο που έβαλε πριν. Βάλτε. Δείχνουν τον Καραμαλή να κάνει μπάνιο και γράφει. Δεσμεύτηκαν 1170 κιλά που τα είχαν έτοιμα για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Ούτε κάτω και μπαμπ δεν έβαλε ο άλλο και λε και είναι 1170 κιλά. Φαγητό του Μαλού. Ο Καραμαλή. Ρε, δεν τρέπεστε λίγο εδώ. Δεν τρέπεστε λίγο. Φοβόμαστε εγώ να λέω. Και δείχνουν τον Καραμαλή που δεσμεύτηκαν 1170 κιλά. Γιατί για να πάρει τραπέζι να φάει μόνο του, δηλαδή τι να φτιάξει. Πάμε λοιπόν, μιλάμε για κεμπάπ και όχι παρακαλώ πολύ για τον πρώην πρωθυπουργό τη χώρα. Πάμε σα παρακαλώ πολύ να δούμε.